Καλώς ήρθες στα μαθήματα Αρνός. Άσκηση 16, σελίδα 62, από την τρίτη γυμνασίου πάνω στην παραγοντοποίηση αλγεβρικών παραστάσεων. Η εκφώνηση: να παραγοντοποιήσετε τις παραστάσεις. Α. 3 έχει τετράγωνο και 24 έχει και 48. Ωραία. Τι διαπιστώνω εδώ πέρα, ότι έχω 3 όρους οπωσδήποτε. Σίγουρα με παραπέμπει προς την δημιουργία ή τελείου τετραγώνου ή ριζών τριωνύμου. Όπως και να έχει όμως, εγώ ξεκινάω πολύ απαλά και λέω: το χ τετράγωνο μπροστά έχει ένα στελεστή, έχει το 3, έτσι. Αυτό το τριαράκι παρατηρώ ότι είναι τι, αν θέλετε, διαιρεί το 3 και το 24 και το 48. Οπότε μπορεί να βγει κοινός παράγοντας. Γιατί θα μείνει μέσα το χ τετράγωνο. Αν διαιρέσουμε το 24 με το 3 θα μας κάνει 8. Δηλαδή θα γίνει συν 8χ. Και αν στη συνέχεια πάμε να διαιρέσουμε και το 48 με το 3, θα μας κάνει πόσο? 16. 3, 10, 30, 3, 18, 48. Ωραία. Τώρα με τη σειρά του η παρένθεση μέσα, δηλαδή αυτή η απομάκρυση του 3, μας ξεκαθάρισε το οποίο, γιατί έχουμε χ τετράγωνο, 16 που είναι πόσο καλά με παιδιά, 4 στο τετράγωνο. Μπράβο. Το 16 είναι 4 στο τετράγωνο. Και αν πάρω το διπλάσιο γινόμενο, πόσο θα μας κάνει? Θα είναι 2 επί χ το πρώτο επί 4. Αυτό δεν είναι το από πάνω, το 8χ. Έτσι λοιπόν, συγγνώμη, καταφέραμε να εμφανίσουμε 3, το τέλειο τετράγωνο που είναι το χ συν 4 και όλο στο τετράγωνο. Β' ερώτημα. Μείον ψι τετράγωνο συν 4 ψι μείον 4. Όταν εμείς βλέπουμε τις ταυτότητές μας, τι παρατηρούμε? Εκεί που έχουμε στην αρχή πάντα, δηλαδή ειδικά στα τετράγωνα, θετικά. Στο βαθμό που τα υποψήφια τετράγωνα, όπως είναι το ψι τετράγωνο και το 4, εμφανίζουν κοινό πρόσημο το μείον, τότε καλά μου, πολύ καλοί μου μαθητές, έτσι, τι κάνουμε? Αυτό το μείον το βγάζουμε κοινό παράγοντα. Δηλαδή τι κάνουμε? Βγάζουμε το μείον 1 απ' έξω. Και όταν θα βγει το μείον 1 απ' έξω, δηλαδή το μείον απ' έξω, εδώ θα μείνει ψι τετράγωνο. Γιατί μείον επί συν μείον. Το 4 ψι όμως θα αλλάξει, θα γίνει μείον 4 ψι συν μετά 4. Και με τη σειρά του μέσα επανέθεση, με τη σειρά της επανέθεσης, τι παρατηρώ? Είναι ψι τετράγωνο, ωραία. Είναι το διπλάσιο, δηλαδή 2 επί 2 ψι. Είναι και το 2 στο τετράγωνο. Εμφάνισε την ταυτότητα. Ψι τετράγωνο, 2 φορές το α επί το β, δηλαδή το ψι επί το 2. Και έχουμε το μείον, παρένθεση, ψι μείον 2 και όλο στο τετράγωνο. Συνεχίζουμε τώρα. Το γάμα. Το γάμα. Εδώ μπορεί να βγει το 2 κοινός παράγοντας. Μας θα αδειάζει τη γωνιά το 2 και θα γίνει μέσα α τετράγωνο μείον 4 αβ. Τι? Συν 4 β τετράγωνο. Και τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε α τετράγωνο, ωραία. Εδώ τι είναι? Δεν είναι αυτό εδώ πέρα το 2β και όλο στο τετράγωνο, ωραία. Και εδώ διάμεσα είναι το διπλάσιο γινόμενο, 2 επί 2, 4. Αλλά και το μείον, εντάξει, το μείον θα το χρεώσουμε στη βάση σαν διαφορά. Άρα θα γίνει 2, παρένθεση, το πρώτο που είναι το α, μείον, έτσι, το 2β και όλο στο τετράγωνο. Και το δέλτα τώρα, προσέξτε, πριν λύσουμε μια άσκηση, κάνουμε μαζί της ένα διάλογο, συνδιαλεγόμαστε. Επικοινωνούμε με το κέντρο της σκέψης μας και με την εικόνα που βλέπουμε. Δηλαδή λέει 4α τρίτης και 12α τετράγωνο και 9α. Ωραία. Τι παρατηρούμε? Αρχικά το α υπάρχει παντού. Το α, έτσι, ωραία. Αφού υπάρχει το α παντού, δεν βγάζουμε κοινό παράγοντα. Τα νούμερα 4, 12 και 9. Δεν υπάρχει κάποιο νούμερο που να τα διαιρεί όλα αυτά. Οπότε να βγει κοινός παράγοντας. Έτσι δεν είναι? Το παρατηρούμε. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένα. Η μονάδα, η οποία μονάδα έτσι κι αλλιώς την βάζουμε όταν τη χρειαζόμαστε.
εξυπακούεται, είναι το λεγόμενο ουδέτερο στοιχείο του πολλαπλασιασμού. Άρα θα μπει το α απ' έξω, μέσα 4α τετράγωνο, πολύ ωραία, συν μετά 12α, ωραία, συν 9. Τι διαπιστώνουμε? Διαπιστώνουμε ότι αυτό εδώ πέρα τι είναι? Είναι το 2α και όλο στο τετράγωνο, ωραία. Είναι το 3 στο τετράγωνο, ωραία. Και το διπλάσιο κινόμενο, ε. Πόσο? 2 επί 2 επί 3, 2 επί 2 επί 3 επί α, να το. Το οποίο μας κάνει πόσο? Μας κάνει 12α όλο μαζί. Τα σημειώνουμε, βασικά εξοικειωνόμαστε και με τη σκέψη μας τα κάνουμε και πιο γοργά, πιο σβέλτα, επί των λαϊκότερων. Άρα θα είναι 2α συν 3 και όλο στο τετράγωνο. Δηλαδή αυτή η άσκηση παρουσίαζε την αναγκαιότητα πρώτα να βγάλουμε κάποιο κοινό παράγοντα, όπως κάναμε εδώ, έτσι, με το 3, όπως κάναμε εδώ με το μείον, όπως κάναμε εδώ με το 2, εδώ με το α, και μετά να εφαρμόσουμε την ταυτότητα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν μας τα είχε μασημένα έτοιμα, πάρ την ταυτότητα, παραγωγητοποίησέ την. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια.